Γεια σας φίλες και φίλοι, είναι το GG με τον Γιώργο Τσγουρομάλη και τον Γιώργο Λιβαδίτη, μία εκπομπή από filmmakers για filmmakers. και πάμε στα νέα της εβδομάδας. Γιώργο, τι νέα έχεις να πεις για τους τηλεθεατές μας? Το πιο σημαντικό νέο που βρήκα ήταν ότι ο Ταραντίνο θα κάνει ένα θεατρικό, ετοιμάζει να κάνει ένα θεατρικό. Θεατρικό, όχι ταινία, όντως. Ναι. Είπε ότι εάν βγει καλό το θεατρικό θα το κάνει ταινία και ότι αν το κάνει ταινία θα είναι η τελευταία Θα του. είναι η τελευταία του ταινία. Οκ. Εμένα με σόκαρε λίγο γιατί ο Κουέντιν είναι πολύ νέος ακόμα για να σταματήσει να κάνει αυτό που κάνει και να μας δίνει όλα αυτά τα αριστουργήματα που κάνει. Ναι, αλλά έχει λεφτά. Ναι, αλλά νομίζω ότι είναι από αυτούς που δεν το κάνουν για τα λεφτά. Το κάνουν γιατί είναι πορωμένοι με αυτό. Αλλιώς νομίζω ότι άμα το έκανε για τα λεφτά δεν θα έφτανε απλά τόσο ψηλά. Καλά, όχι, δεν είπα το κάνει για τα λεφτά, αλλά μπορεί να σκέφτεται το early retirement, δεν ξέρω. Δεν νομίζω, δεν τον έχω για τέτοιο τύπο, για early retirement. Εγώ νομίζω ότι θα μπορούσε να κάνει ταινίες μέχρι να πεθάνει. Λοιπόν, όσον αφορά εξοπλισμό, το διαφορετικό που βρήκα είναι ότι η Lexar έβγαλε μια καινούργια σειρά με κάρτες SD, οι οποίες είναι από ατσάλι. Και είναι και αδιάβροχες. Γιατί όμως, το είδα και εγώ αυτό, γιατί? Μάλλον για να χτυπήσει τις Sony TUF, τις πιο ανθεκτικές κάρτες που έχει η Sony, οι οποίες είναι μέταλλο, αλλά δεν είμαι σίγουρος αν είναι ατσάλι. Και γιατί μέχρι στιγμής δεν είχαν κανένα ανταγωνιστή. Καμία άλλη εταιρεία δεν βγάζει rugged αδιάβροχες κάρτες. Οκ, απλά είναι μέσα στην κάμερα, ξέρω εγώ. Δηλαδή, ποιος είναι ο λόγος να είναι αδιάβροχη κάρτα? Τα big news στον τομέα των καμερών είναι η Canon, η οποία έκανε μια δήλωση ότι φτιάχνει έναν καινούριο αισθητήρα full frame, ο οποίος θα είναι 410 MP. Τι? Ναι, εκεί πέρα που λέγαμε ότι τα MP δεν πάνε άλλο και δεν χρειάζονται άλλο, τώρα η Canon μας λέει ότι ίσως να το χρειαζόμαστε. Απ' την άλλη, εγώ σκέφτομαι μήπως αυτός ο αισθητήρας δεν προορίζεται για κάμερα και προορίζεται για κάποιο άλλο είδος εξοπλισμού, όπως ας πούμε ένα τηλεσκόπιο, που νομίζω ότι αυτή θα ήταν η πιο σωστή χρήση για έναν αισθητήρα με τόση ανάλυση. Γιατί πλέον βρίσκεις φωτογραφίες τυπωμένες σε τεράστιους τοίχους και έχουν τραβηχτεί με μια κάμερα 50 ή 60 MP. Οπότε θεωρώ ότι το 400 είναι πολύ παραπάνω από το overkill. Κοίτα, η Canon έχει και την τάση να κάνει την υπερβολή. Δηλαδή, όταν η Sony είχε λανσάρει την α7S, έφτιαξε η Canon εκείνον εκεί τον υπερβολικό αισθητήρα. Νομίζω ότι ήταν full frame στα 2 MP. Ήταν high definition η κάμερα και μπορούσε να τραβήξει σε απόλυτο σκοτάδι. Και τη βάζανε, ξέρω εγώ, σε ζωολογικούς κήπους για να δούνε τι κάνουν οι πίθηκοι αφού σβήσουν τα φώτα και τέτοια. Δηλαδή, είχε ένα ISO που πήγαινε. Δηλαδή, usable ISO στο 1 εκατομμύριο, max ISO στα 4 εκατομμύρια, δηλαδή κάτι απίστευτα νούμερα. Κοίτα, όταν δεν έχεις που να φας τα λεφτά σου, ήταν μια μικρή box κάμερα. Ναι. Σου έχω και εγώ ένα νέο από την Canon. Θα βγάλει έναν καινούριο φακό, τον RF1628 F28. Okay. Και το θέμα ποιο είναι, ότι θα τον πουλάει περίπου στα 1.300 ευρώ, κάπου 1.320 τον είδα σε κάποιο website. Ακούγεται καλό. Και είναι τουλάχιστον μισή τιμή από τον 1535L που βγάζει η ίδια. Οπότε αυτός ο φακός δεν θα είναι L, θα είναι από τους πολύ λίγους zoom φακούς με πολύ ανοιχτό διάφραγμα που δεν είναι L και είναι σχετικά, ας πούμε, affordable. Δηλαδή αν σκεφτείς ότι ο άλλος φακός έχει σχεδόν 3.000. Ναι, okay, είναι affordable. Βέβαια, ήδη η Sony είχε βγάλει τον 1625. Δηλαδή η Sony είχε τον 1625, η Canon θα βγάλει τον 1628. Okay. Είναι πολύ μικρή διαφορά στο zoom, ξέρεις. Κοίτα, το θέμα με τους ευρυγόνιους είναι ότι όσο πιο ευρυγόνιος είναι ο φακός, τόσο πιο μεγάλη είναι η διαφορά. Δηλαδή, ας πούμε, το 25 με το 28 έχουν πολύ μεγαλύτερη διαφορά από ότι έχει το 80 με το 83.
Ναι, προφανώς. Δηλαδή πάει σε διπλασιασμό. Ναι. Απλά δεν είναι και πολύ zoom. Δηλαδή για μένα που είμαι πιο τηλεοπτικός θέλω 2 φορές περισσότερο zoom. Ας πούμε 3 φορές περισσότερο ναι, zoom. Κοίτα, αυτό, τουλάχιστον από ένα φακό. Αυτό νομίζω έχει γίνει τα τελευταία 3-4 χρόνια. Γιατί πριν από αυτό η φακή ήταν στάνταρ. Ήταν 16-35, 24-70, 70-200. That was it. Ναι. Τα τελευταία 3-4 χρόνια παρατηρώ ότι οι εταιρείες προτιμάνε να βγάζουν φακούς οι οποίοι να έχουν, ας πούμε, f2.8 και να έχουν, ξέρω εγώ, ένα zoom 2x το πολύ, ας πούμε. Ναι, δηλαδή ας πούμε... Πόσο ήταν ο Sigma, ο Iconic, Ήταν 18-35. 18-35, ούτε 2x. Και 50% η τελέεκδοση του, το οποίο είναι ακριβώς 2x. Ναι, τώρα να σε πάω σε επόμενα νέα. Mm-hmm. Η Sony θα βγάλει τον 16 σε 1,8G. Mm-hmm. Λογικά θα είναι ακριβώς φακός, δηλαδή υποθέτω ότι θα είναι γύρω στο χιλιάρικο, δεν ξέρω τιμή. Άμα είναι G θα είναι. Είναι rumored ο φακός, έτσι κι αλλιώς. Okay. Και θα βγάλει έναν τηλεφακό 400-800 σε διάφραγμα 6.3 με 8. Το οποίο και για 800 σε διάφραγμα 8, φίλε, δεν με χαλάει. Αυτό που δεν μπορώ να καταλάβω με τους τηλεφακούς, γιατί πριν από λίγο καιρό ψαχνόμουν και εγώ για να αγοράσω τηλεφακό. Όχι τηλεφακό, super zoom. Παρατηρώ ότι απλά δεν υπάρχει κανένας κατασκευαστής ο οποίος να εστιάζει στην ποιότητα των κρυστάλλων και εστιάζουν πιο πολύ στα specs. Το θέμα είναι ότι καταλήγουν να τα χάνουν και τα δύο. Γιατί, ας πούμε, θα μπορούσαν να... Να σε ρωτήσω, πόσο ακούγεται το 35-4.000? 40.000 ακριβό. Καλά, ναι, γύρω στα 100-200 χιλιάρικα. Ναι. Αλλά ο φακός είναι physically, είναι ένας box φακός τόσος, ναι. Δηλαδή το όνομά του είναι ο 111 της Canon. Mm-hmm. Και φίλε, είναι ασήκωτος. Δηλαδή τον κουβαλούσαμε σε ένα γήπεδο μαζί με την κάμερα 2-3 άτομα για να τον ανεβάσουμε στις κερκίδες. Ναι, κοίτα, είναι για τελείως άλλη χρήση. Αυτό ακριβώς. Και πάλι σου λέω equivalent, δεν ήταν full frame φακός, είναι τηλεοπτικός φακός. Ναι, είναι μία σίντσας. Ναι. Αλλά το θέμα είναι ότι αυτή η φακή είναι σχεδιασμένη για να είναι τέλειη. Από εκεί και πέρα δεν υπάρχουν τηλεφακοί πέρα από τον κλασικό 70-200 οι οποίοι να είναι έστω ένα σταθερό F4. Όχι ρε, είναι πολύ δύσκολο. Δηλαδή υπάρχει ο 400 F4 που είναι prime, εννοείται. Είναι απίστευτα δύσκολο να μεγαλώσει το F εκεί. Και δεν ξέρω αν έχει και νόημα. Δηλαδή, όταν προσπαθείς να φωτογραφίσεις ένα πουλί από, δεν ξέρω, 500 μέτρα μακριά, ας πούμε, και να το πάρεις κοντινό. Όχι 500, λέω πάρα πολλά, αλλά ρεαλιστικά από 100 μέτρα μακριά να φωτογραφίσεις ένα πουλί και να το πάρεις κοντινό, ένας 800 είναι ok. Δηλαδή και το F8 είναι ένα πολύ λεπτό διάφραγμα για να καταφέρεις να φοκουσάρεις το πουλί, ακόμα και με το focus. Αλλά τέλος πάντων πάμε παρακάτω, γιατί πάμε στο βίντεο και που μας ενδιαφέρει εμάς, ότι ο ιός του AI χτύπησε και το Premiere Pro. Mm-hmm. Η επόμενη έκδοση του Premiere Pro είναι ακόμα σε beta. Θα έχει το Media Intelligence System, οπότε δεν είναι AI, είναι MI, Media Intelligence, το πιάνεις. Mm-hmm. Και υποτίθεται ότι θα σου ξεσκαρτάρει το υλικό, θα σου βάζει αυτόματα tags, θα βρίσκει την αξία του πλάνου, αν είναι κοντινό, μακρινό κτλ. Οπότε φαντάσου ότι μπορείς να πετάξεις μέσα, δεν ξέρω, μετά από μια δουλειά με 500 πλάνα και να σου γράψει οπ και να πεις όλα τα κοντινά, όλα τα μεσαία. Πάμε. Τώρα τι θέλω, ένα κοντινό που έχει πολύ κόκκινο. Θα έχει ενδιαφέρον. Κοίτα, νομίζω ότι το λάθος που κάνει η Adobe καταρχάς είναι ότι δεν έχει κάτσει τόσα χρόνια να ξαναφτιάξει το Premiere από την αρχή. Η Adobe δεν κάνει λάθη. Ναι, κάνει. Το Premiere είναι η πιο παλιά εφαρμογή που έχουν. Και δεν την έχουν ανανεώσει. Να την ανανεώσουν ριζικά όμως. Όχι απλά να κάνουν update. Φίλε, ανανεώθηκε. Κάνεις πολύ μεγάλο λάθος. Πότε? Ανανεώθηκε το 2000 περίπου 3 με 5, τώρα θα σε γελάσω, που πήγαμε από το Premiere 6,5 στο Premiere Pro 1. Σε σόκαρα τώρα. Ναι. Γιατί είχες γεννηθεί το 2005. Ναι, ήμουν 5. Εντάξει, δικαιολογείται να μην το θυμάσαι. Δικαιολογείται. Λοιπόν, επίσης άλλο feature που θα έχει
Έχεις δει τους υπότιτλους του Premiere, είναι πολύ ωραίοι. Ναι. Το αυτόματο transcription δουλεύει σε αρκετές γλώσσες και θα φτιάχνεις υπότιτλους, ας πούμε, σε μια γλώσσα που είναι το βίντεο σου και θα σου κάνει αυτόματη μετάφραση σε 17 γλώσσες. Okay, αυτό Δεν είναι βρήκα πολύ ακόμα χρήσιμο. τη λίστα, οπότε δεν ξέρω αν θα υποστηρίζουν και τα ελληνικά. Okay. Γιατί τώρα 17 γλώσσες στα ελληνικά είναι λίγο στο όριο αν θα μπαίνανε στην κατηγορία ή όχι. Εγώ νομίζω θα μπαίνανε. Και άλλο ένα νέο το οποίο είναι λίγο πιο geeky και λίγο πιο, ας πούμε, πιο nerdy, πιο για το μέλλον. Okay. Ναι. Θυμάσαι ότι το HDMI έχει αλλάξει πολλές φορές. Δηλαδή είχαμε τα πρώτα τα HDMI, το HDMI 1. Αυτό ήταν περίπου 4 Gbps πληροφορία. Gigabit per second μπορούσε να περάσει από το καλώδιο. Και πάμε στο HDMI 2.2. Έχει βγει αυτό το πρότυπο, το οποίο επιτρέπει 96 Gbps. Το οποίο πρακτικά σημαίνει 16K αναλύσεις. Άρα αυτό σημαίνει ότι θα μπορούμε να προβάλλουμε ταινία IMAX σε πλήρη ανάλυση όταν επιτέλους φτιαχτεί μια οθόνη 16K. Όταν βρούμε τα λεφτά να την αγοράσουμε. Δεν την αγοράσουμε εμείς, γιατί δεν μπορούμε να αγοράσουμε ούτε αυτήν, ούτε την κάμερα, ούτε τίποτα. Να την πάρουμε χορηγία. Χορηγία μπορούμε να πάρουμε το HDMI. Το καλώδιο. Ναι. Καλό. Θα κάνει 50 ευρώ ένα καλώδιο τώρα, δεν ξέρω, δεν το κοίταξα. Σίγουρα θα κάνει 50 ευρώ και ειδικά άμα θες πάνω από 1 μέτρο. Όχι, 1 μέτρο φτάνει. 1 μέτρο φτάνει. Από το PlayStation μέχρι την τηλεόραση. Θέλω να σου κάνω μια προσωπική ερώτηση, έτσι, για να μας γνωρίζουν και λίγο καλύτερα οι τηλεθεατές. Πώς ξεκίνησες με το βίντεο? Ασχολούμαι με το βίντεο καταρχάς 10 χρόνια φέτος. Ξεκίνησα το 2014 μαζί με το θείο μου, ο οποίος έψαχνε ένα βοηθό για να κουβαλάει τις τσάντες και να στείνει τα φώτα. Τι έκανε ο θείος σου πιο πολύ? Ο θείος μου ασχολιόταν με βαφτίσεις και γάμους και το κάνει ακόμα. Κουράγιο στο θείο σου, Γουρομάλη. Ναι. Τώρα τελευταία βέβαια έχει ξεκινήσει να κάνει και άλλα project, οπότε thumbs up. Και απλά επειδή ήταν πολύ ακριβό να παίρνει κάποιον άλλον βιντεογράφο για να του κάνει μόνο το κουβάλιμα και το στήσιμο, ρώτησε εμένα, εγώ ψήθηκα εννοείται κατευθείαν, χωρίς να έχω καμία επαφή πριν από αυτό ουσιαστική με βίντεο ή κάμερες ή φώτα ή οτιδήποτε. Πήγα το πρώτο Σαββατοκύριακο, πήγα το δεύτερο και μετά του είπα ότι θέλω να έρχομαι μαζί. Γι' αυτό γουστάρεις Ταραντίνο. Το ξέρεις. Τι εννοείς? Ο Ταραντίνο έτσι μπήκε χαμάλι στα κινηματογραφικά στούντιο. Δεν το ήξερα. Παιδί για όλες τις δουλειές, αυτό, κουβαλήματα και έμαθε. Δεν έχει πάει σε σχολή κινηματογράφου. Ναι, αυτό το ξέρω, δεν έχει πάει σε σχολή, αλλά το πώς καταλήγεις μες στο Hollywood δεν έχω καταλάβει ακόμα, να σπάσω στο κεφάλι μου. Νομίζω ότι μπήκε από τον πατέρα του, αλλά δεν είμαι σίγουρος. Και πίσω σε αυτό που με ρώτησες, το έκανα ένα καλοκαίρι. Γλυκάθηκα προφανώς από... Πρώτη δουλειά, ξέρω εγώ και έτσι. Ναι, και από τη δουλειά, αλλά και από τα λεφτά. Και από το καλό χάι στους γάμους. Αυτό, άμα δεν το λέγεις, δεν θα το έλεγα ποτέ. Αλλά ισχύει, παιδιά. Αυτοί που κάνουν γάμους και βαφτίσεις τρώνε καλά. Καταλαβαίνετε ότι το έχω πάθει και εγώ αυτό στη ζωή μου. Να έχω κάνει γάμο και βάφτιση. Ναι, ο Γιώργος δεν δουλεύει τελικά μόνο σε κανάλια. Έχει κάνει απ' όλα. Και μετά το πρώτο καλοκαίρι απλά ξεκίνησα να ψάχνω κι εγώ. Και όλος τυχαίως πρόσφατα ήρθε η πρώτη μου κάμερα. Η οποία είναι μια Canon 40D, η οποία είναι καβατζωμένη από το θείο μου, την οποία την είχα λιώσει. Απίστευτο. Γιατί μέχρι να την πάρω, μέχρι να την κλέψω βασικά, τραβούσα φωτογραφίες με ένα iPod Touch. Θεία, δεν θα την πάρεις ποτέ την κάμερα. Ναι, όντως, δεν θα την πάρεις ποτέ την κάμερα. Οπότε μετά απλά ήταν ένα μικρόβιο. Ωραία. Οπότε μετά απλά μου κόλλησε το μικρόβιο. Τραβάει και βίντεο η 40D. Μόνο με άτομος. Εντάξει. Μετά από αυτό ξεκίνησα να ψάχνω και σε site και στο YouTube. Γιατί τη μεγαλύτερη γνώση που έχω πάρει ζωή μου την έχω πάρει από το YouTube. Δεν την έχω πάρει ούτε από τις σχολές, ούτε από τα σεμινάρια, ούτε από το practice. Τη μεγαλύτερη
γνώση που έχω πάρει την έχω αποκτήσει στο YouTube. Φίλε, αυτό το πιστεύω. Δηλαδή, ξέρεις τι γίνεται. Εντάξει, εγώ θα πω ότι η μεγαλύτερη γνώση που έχω πάρει την έχω πάρει από συναδέλφους στη δουλειά. Ναι. Γιατί είχα την τύχη να είμαι σε τηλεοπτικούς σταθμούς στην Ελλάδα, πέρασα από το και από τον Αντένα και εκεί γνώρισα απίστευτους επαγγελματίες που μου δώσανε απλόχερα συμβουλές και τεχνικά πράγματα. Δηλαδή, σε μια εποχή που τότε το YouTube δεν ήταν τόσο γεμάτο από αυτά τα πολύ τεχνικά, δηλαδή πώς βλέπεις ας πούμε, ένα τύπο που στείνει ένα vMix μόνος του σε μια εκκλησία και σου εξηγεί όλες τις συνδέσεις. Ναι, αυτά δεν υπήρχαν τότε, ξέρω εγώ, δεν ήταν τόσο πολύ. Ναι, εντάξει, αλλά πλέον το YouTube είναι απίστευτο. Ναι, νομίζω ότι άμα θες πραγματικά να ασχοληθείς με τη φωτογραφία και το βίντεο, για τα πρώτα 2 χρόνια. 5. Για τα πρώτα 5 μπορείς να πάρεις όλη σου τη γνώση από το YouTube. Γιατί όπως καταλαβαίνεις και εσύ, το να βρεθείς μέσα σε ένα στούντιο τηλεοπτικό ή εταιρεία παραγωγής ή οτιδήποτε είναι αρκετά δύσκολο. Εντάξει, μπήκαμε αλεξίπτωτο. Ναι, είναι περιπτώσεις... Δεν μπορώ να κρυφτώ, έτσι. Είναι αλεξίπτωτο. Ναι, είναι αλεξίπτωτο. Αλλά άμα θες να μάθεις και όντως θες να ασχοληθείς με αυτό, με το YouTube είσαι καλυμμένος μέχρι να κάνεις αρκετά πρώτα βήματα πάνω σε αυτό που σε ενδιαφέρει. Καλά, αν θες να μάθεις δεν υπάρχει καμία δικαιολογία. Δηλαδή, κατεβάζεις βιβλία, μπορείς να κάνεις τα πάντα. Το θέμα είναι με το YouTube ότι είναι η τεράστια βιβλιοθήκη. Δόξα τω Θεώ, για το αντικείμενό μας YouTuber υπάρχουν πολλοί, οπότε μπορείς να βρεις διαφορετικές απόψεις και προοπτικές από κάποιον που δουλεύει στο Hollywood μέχρι από κάποιον που κάνει γάμους. Αυτό θα μπέρδευε πολύ έναν αρχάριο, δηλαδή ίσως να χρειάζεται κάποιος να κάνει ένα σεμινάριο, ξέρω εγώ. Δεν θα πρότεινα σεμινάριο σε κανέναν άνθρωπο, σε κανέναν ούτε ερασιτέχνη ούτε επαγγελματία, εάν αυτός που διδάσκει στο σεμινάριο δεν είναι κάποιος καταξιωμένος στο χώρο, αλλά όχι απλά να λέει ότι το κάνω αυτό, να είναι από τους καλύτερους. Γιατί έχω πάει σε αρκετά σεμινάρια, στα οποία πλήρωσα και έφαγα φόλα, γιατί πολύ απλά ό,τι πήγαν να μας μάθουν, τα ήξερα. Ή ας πούμε μου έχει τύχει πολλές φορές ομιλητές να λένε πράγματα που δεν ισχύουν. Γιώργο, θες να μας πεις ποιο ήταν το πρώτο σεμινάριο που έκανες? Φίλε, ναι, και ήταν πολύ καλό. Ήταν με τον κινηματογραφιστή, τον Νίκο του Γαβουκίδη. Mm-hmm. Ήταν διευθυντής φωτογραφίας στο Φίνο για άπειρα χρόνια, ξέρω εγώ, δεκαετίες, και σκηνοθέτης την τελευταία δεκαετία που λειτουργούσε ακόμα ο Φίνος, σαν εταιρεία παραγωγής. Ήταν ένα πολύ ενδιαφέρον σεμινάριο, αρκετά απλοϊκό, δηλαδή πώς φωτίζεις μία συνέντευξη 2 ανθρώπων, μία σκηνή, όχι μία συνέντευξη, συγγνώμη, μία κινηματογραφική σκηνή με 2 ανθρώπους και 3 φώτα. Και το φοβερό είναι ότι μας έλεγε ιστορίες, πώς γύρισε μια ταινία στη Ρωσία, ξέρω εγώ, και θέλανε να κάνουν μια σκηνή. Η σκηνή ήταν το στοιχειωμένο δάσος. Okay. Και πάνε στη Ρωσία και είναι καλοκαίρι, είναι η φύση λάμπει, όλα τέλεια, η πεταλούδα ψάχνει τον πεταλουδίτσο κτλ. Και πήρε χειροβομβίδες, καπνογόνες. Τότε είχε τελειώσει ο πόλεμο, η ένταση του ψυχρού πολέμου με τους Αμερικάνους, οπότε άδειαζαν αποθήκες στα στρατόπεδα, αγόρασες ό,τι ήθελες έτσι για πλάκα, και αγόρασε στρατιωτικού τύπου καπνογόνα, τα άνοιξε από τη μία άκρη του λόφου, τα φύσηξε ο αέρας πάνω από το δάσος για να σκοτεινιάσει τον ήλιο και έβαλε μηχανές ατμού μέσα στο δάσος για να κάνει την λευκή πάχνη, συγγνώμη. Και μας έδειχνε φωτογραφίες πώς είναι η σκηνή γυρισμένη και πώς είναι το backstage που είναι όλοι, ξέρεις, μέσα στο δάσος. Εκεί έχει εντωμεταξύ πάρα πολύ ζέστη όσο πιο ψηλά πας, γιατί τα καλοκαίρια η μέρα διαρκεί 20 ώρες. Okay. Οπότε η γη δεν έχει χρόνο να κρυώσει, οπότε είναι όλοι, ξέρω εγώ, με μπλουζάκια, χωρίς μπλουζάκια, whatever, κρού τώρα κανονικά, και η σκηνή είναι τελείως ένα ψυχρό δάσος. Οπότε θα έλεγα ότι είναι φοβερή εμπειρία.
Και να σου πω σε αυτό που έλεγες με τα... Να δεις τώρα πώς είναι η αντίθεση, έτσι. Πολλοί κινηματογραφιστές οι οποίοι τώρα δεν ξέρω, δεν έχουν κάνει κινηματογράφο, έχουν κάνει ελάχιστο κινηματογράφο. Οι γνώσεις τους είναι αμφιλεγόμενες, χρεώνουν πολύ ακριβά τα σεμινάρια τους και ο κύριος Καβουκίδης το έκανε δωρεάν στα πλαίσια του Φεστιβάλ Κινηματογράφου του Πύργου. Και έτυχε να ήμουν εκεί εκείνον το χειμώνα και είναι μία από τις καλύτερες γνώσεις, έτσι, που έχω πάρει ποτέ. Ο άνθρωπος ήρθε με τον δικό του εξοπλισμό, μας έδειξε τα flags, μας έδειξε πράγματα που αργότερα έψαξα να δω πόσο κοστίζουν να τα αγοράσω. Όταν έγινα κι εγώ λίγο πιο δυνατό στο βίντεο και λέω, φίλε, ο τύπος ήρθε, ξέρω εγώ, με 10.000 grip, ας πούμε. Μόνο το grip του, έτσι. Δεν συζητάω κάμερες και φακούς. Θα το ονομάσουμε watch time. Watch time. Ναι. Θα το γράψουμε εδώ κάτω. Ναι. Μπορεί να κάνω κάτι στο μοντάζ εδώ κάτω. Ωραία. Ή μπορεί να μην κάνει. Μην το παίρνετε έτσι μετρητής. Στο οποίο θα συζητάμε για 1 ή 2 ταινίες που είδαμε μέσα στην εβδομάδα μας. Ή έχουμε δει γενικότερα. Και η πρώτη ταινία είναι? Η πρώτη ταινία είναι το Joker 2. Ταινιάρα. Δεν έχω λόγια. Δεν έχεις λόγια? Έχω λόγια. Οκ. Είναι πολύ αντιφατικό αυτό που λες, γιατί από ό,τι έχω καταλάβει στα social media, ο κόσμος χεϊτάρει, λες και είναι η χειρότερη ταινία της δεκαετίας. Φίλε, ναι, τη χέιταραν και ήμουνα πάρα πολύ... Δηλαδή, όταν βγαίνει μια ταινία που ξέρεις ότι θα είναι καλή, λες εντάξει, πάω κινηματογράφο, ταξίζει, ξέρεις, να τη δω στον κινηματογράφο, αξίζει το να αντιθώ, να βγω στο κρύο, όλα αυτά, να πάω να τη δω. Και το σκεφτόμουν πάρα πολύ με αυτή την ταινία. Για το αν θα πας να τη δεις. Για το αν θα πάω να τη δω. Okay. Ακριβώς επειδή άκουσα αυτά τα σχόλια, αλλά δεν έπρεπε να τα ακούσω. Δηλαδή, για μένα είναι ταινιάρα, είναι όπως θα έπρεπε να είναι η συνέχεια του Joker 1. Σκηνοθεσία, ηθοποιία, και η Lady Gaga έπαιξε πολύ ωραία. Δηλαδή, πολλοί μπορούν να πούνε εντάξει, η Lady Gaga, μια τραγουδίστρια, της έχουν δώσει και κάποιους πολύ εύκολους ρόλους στο παρελθόν, που τους έπαιξε αρκετά καλά, θεωρώ. Βέβαια, ήταν εύκολη ρόλη για αυτήν, δηλαδή, ήταν πολύ κοντά στην προσωπικότητά της. Φίλε, φοβερή ταινία. Μου άρεσε πάρα πολύ τα musical που είναι και δεν είναι musical. Δηλαδή, όπως και το La La Land, ναι, που δεν είναι το κουραστικό να τραγουδάνε, ας πούμε, όλη την ώρα χωρίς σταματημό. Πάρα πολύ ωραία ταινία. Δεν την είδα στον κινηματογράφο. Την είδα σπίτι μου. Και την είδα επηρεασμένος από όλα αυτά που έχω ακούσει και έχω διαβάσει online και περίμενα να δω πού θα ξεκινήσει να παίρνει τον κάτω δρόμο. Παρ' όλα αυτά με ξέπληξε ευχάριστα γιατί είναι ταινιάρα, όπως είπες και εσύ. Θα σου πω όμως που τον πήρε τον κάτω δρόμο, που θεωρώ. Κοίτα, έχω διαβάσει μέχρι και το κλασικό σχόλιο ότι η πρώτη ταινία είναι πάντα καλύτερη και ότι μετά από την πρώτη ταινία παίρνει τον κάτω δρόμο. Με αυτήν την ταινία εγώ έψαξα να δω από λάθη στη φωτογραφία, από λάθη στο script, από λάθη των ηθοποιών. Δεν βρήκα κάτι να πω ότι αυτό δεν μ' αρέσει ή θα το έκανα έτσι ή θα το έκανα αλλιώς. Νομίζω βρήκα ένα λάθος. Για πες. Πρέπει να το διπλοτσεκάρω, αλλά είμαι πολύ σίγουρος ότι άκουσα κάποια στιγμή να λένε ότι ο Τζόκερ, ο Batman και ο Τζόκερ τοποθετούνται στην Gotham City. Και η Gotham City είναι η Νέα Υόρκη, το ξέρουμε αυτό, αλλά ποτέ σε ταινία του Batman δεν έχει υποθεί, ξέρω ότι είναι στη Νέα Υόρκη, είναι στην Gotham City. Και υπόνεται κάποια στιγμή, λένε στη Νέα Υόρκη. Οκ. Αλλά πρέπει να το διπλοτσεκάρω. Ναι. Άμα είστε σίγουροι όμως, γράψτε το στα σχόλια. Ή αν θέλετε να το τσεκάρετε εσείς, να μας πείτε σε ποιο δευτερόλεπτο είναι. Αλλά όχι, θα το βρω το δευτερόλεπτο και θα το γράψω από κάτω. Και ας πάνε όλοι να το δούνε. Η δεύτερη ταινία. Να σου πω όμως που πάσχει το Joker για μένα. Ναι. Δηλαδή μόνο ένα, ας πούμε, όχι φαουλάκι, εντάξει δεν είναι φαουλ,
αλλά ότι το σενάριο δεν προχώρησε πολύ. Δηλαδή, δεν θέλω να κάνω spoiler τώρα και να πω τι έγινε ή μέχρι πού έγινε, αλλά ας πούμε θα είχα την εντύπωση ότι αυτό το σενάριο σε φτάνει μέχρι τη μέση της ταινίας και ότι θα μπορούσε να υπάρξει άλλη τόση ταινία για να δούμε μια κρίσιμη σκηνή και έναν επίλογο να το κλείσει. Βέβαια και εμένα δεν το έχουν κλείσει γιατί θα το κλείσουν στο Joker 3 ίσως. Ναι, όχι, ίσως σίγουρα θα υπάρξει Joker 3, απλά αλλιώς μετά το Joker 2 θα είναι όντως ένα fail. Άμα δεν υπάρχει... Θα είναι μια μισοτογιωμένη ταινία. Ναι. Παρ' όλα αυτά νιώθω ότι άμα πάει στα Oscar έχει όλα τα φόντα για να κερδίσει βραβεία. Ναι. Από εκεί και πέρα haters gonna hate. And lovers gonna love. Η δεύτερη ταινία μας είναι το End of Watch, η οποία είναι μια ταινία που διαδραματίζεται στο Λος Άντζελες. Είναι ταινιάρα. Γιατί, επειδή είναι γυρισμένη διαδραματίζεται στο Λος Άντζελες. Όχι, γιατί είναι πολύ καλή ταινία. Οκ. Σ' αφήνω να πεις. Διαδραματίζεται στο Λος Άντζελες και ακολουθά στη μέρα τους 2 αστυνομικούς. Αλλά ξέρεις τι, δεν είναι η κλασική. Τώρα δεν θέλω να κάνουμε spoiler, γιατί δεν είναι γνωστή ταινία και θα έλεγα δείτε την, ξέρω εγώ. Ψάξτε την και δείτε την. Δεν είναι η κλασική μπατσοτενία που είναι για να βλέπουν, ας πούμε, ξέρεις, οι αστυνομικοί είναι ένα μεγάλο τηλεοπτικό κοινό. Ναι. Γενικότερα και για άνθρωποι που τους αρέσουν οι αστυνομικές ταινίες. Που αυτό είναι ακόμα μεγαλύτερο κοινό. Ναι, απλά συχνά ας πούμε βλέπουμε ταινίες που είναι, εντάξει, είναι μια μπατσοτενία, δηλαδή χαμηλού επίπεδου. Οκ, ναι. Και κάνει το πάρα πολύ έξυπνο σκηνοθετικά. Θέτει ότι ας πούμε ο ένας από τους δύο πρωταγωνιστές, ο βασικός πρωταγωνιστής κάνει κάποιο film assignment, εκεί θέλει να πάει στο film school και αυτό δικαιολογείται γιατί έχει μια κάμερα μαζί του. Και έχει πάρα πολλά υποκειμενικά πλάνα, δηλαδή σχεδόν το 80% της ταινίας είναι τραβηγμένο από αυτή την κάμερα, την οποία αυτός την κουβαλάει και τη δείχνει κιόλας, οπότε είναι εμφανές ότι φτιάχνει κάτι. Και μετά, αφού φαντάζομαι κάνουν όλα αυτά, προσπάθησαν να φέρουν τις κάμερες τις κανονικές που είχε η παραγωγή όσο πιο κοντά γίνεται σε αυτό το look της Handicam του 2000. Ναι, όχι, το βρίσκω πάρα πολύ έξυπνο και μου άρεσε πάρα πολύ. Εδώ θέλω να θίξω ένα θέμα, ας πούμε. Μιλάω με πολύ κόσμο και εδώ και παλιά που μου μιλάνε για το κινηματογραφικό look, για το διάφραγμα 0,95, δεν ξέρω εγώ, TAF 1,1. Και φίλε, όχι, ξέρω εγώ, όλη η ταινία είναι, σχεδόν όλη η ταινία είναι όλα νετά, διάφραγμα 5-6 με 8 εύκολα, σε τριγώνια πλάνα. Αυτό ξέρεις γιατί δεν είναι απαραίτητα τόσο μεγάλο το F, γιατί μπροστά στην κάμερα έχουν βάλει έναν ευρυγόνιο φακό. Η κάμερα αυτή δεν παίρνει φακούς, οπότε είναι σαν ένας αντάπτορας. Ναι, είχα κι εγώ ευρυγόνιο αντάπτορα στη Handicam, στην πρώτη μου μηχανή. Ναι, και χρησιμοποίησαν αυτό, το οποίο εφόσον γίνονται όλα πιο ευρυγόνια, γίνονται όλα και πιο εστιασμένα. Ναι, εννοείται, όχι, εγώ το λέω, τώρα συζητάω την αισθητική, δηλαδή ότι βλέπουμε να μιλάνε για φιλμικό look, όλα θολά, πόση σημασία έχει το bokeh. Όχι, ξέρω εγώ, αν μιλάμε για κινηματογραφικό look, πιο μεγάλη σημασία έχει πώς παίζουν οι ηθοποιοί. Ναι. Δεν με νοιάζει το bokeh. Δηλαδή το bokeh είναι κάπου πίσω στην εικόνα. Με νοιάζει το θέμα πώς είναι φωτισμένο, το θέμα τι κάνει. Και αυτή η ταινία έχει budget, τότε estimated budget $7 εκατομμύρια. Φίλε, εντάξει, ξέρω εγώ, δεν... Πόσο πιο πολλά πράγματα να κάνεις με 7 εκατομμύρια. Αν δεν κάνω λάθος, υπάρχουν καρτούν και άνιμε τα οποία κοστίζουν 150, 200, 300 εκατομμύρια και πάλι ξέρεις είναι... Εντάξει, οκ, και δεν ξέρω, μπορεί να είναι εκφουσκωμένα τα νούμερα. Δηλαδή... Ναι, εννοώ ότι, παιδιά, για όσους δεν το ξέρουν, 7 εκατομμύρια για ταινία
η οποία θα προβληθεί στην κινηματογράφο, είναι τίποτα. Είναι πολύ μικρό ποσό. Ναι. Είναι σαν να λέμε πάνε να αγοράσει σπίτι με 5 ευρώ. Είναι τόσο λίγα τα λεφτά. Γιατί στο Hollywood οι low budget ταινίες είναι μέχρι 20 εκατομμύρια. Μέχρι 20 εκατομμύρια θεωρείται low budget. Και τότε, έτσι. Καλά, δεν είναι πολύ παλιά, αλλά στείλω πληθωρισμός. Δηλαδή Ναι. τώρα η ίδια ταινία θα ήταν στα 15-20 εκατομμύρια λόγω πληθωρισμού. Ναι. Παρ' όλα αυτά κινήθηκαν πάρα πολύ έξυπνα. Φοβερό παίξιμο. Μου άρεσε πάρα πολύ, πάρα πολύ. Δηλαδή πραγματικά και ο Μάικλ Πένια και δεν μπορώ να προφέρω το όνομά του άλλου. Με τίποτα αγαπημένος ηθοποιός και δεν μπορώ να προφέρω το όνομά του. Παίξανε... Σου δίνουν το ρόλο, δηλαδή το πιστεύεις ότι είναι μπάτσι. Δηλαδή αυτό παίζουν τους χαμηλού επίπεδου αστυνομικού, έχουν τα όνειρά τους, να κάνουν την οικογένεια, πολύ βασικά πράγματα, ας πούμε μικροαστικά. Και στεναχωρήθηκα με την ταινία. Γιατί? Για το τέλος. Δηλαδή κάπου λες, ας πούμε, θα ξεφύγουνε και στο τέλος δεν ξεφεύγουνε. Κοίτα, να σου πω κάτι. Εμένα μου άρεσε γιατί... No spoilers. Ναι, no spoilers. Είναι μια ταινία για μπάτσους, όπως είπες και εσύ, η οποία είναι... Όχι, είπα ότι δεν είναι για μπάτσους. Το θέμα είναι δύο μπάτσι, αλλά δεν είναι... Δηλαδή, πιστεύω ότι αν τη δει το κλασικό πρότυπο του Αμερικανού μπάτσου, του ασκεί αρκετή κριτική. Δεν είναι μια ταινία που θα αντέξει να δει μέχρι το τέλος. Κοίτα, εγώ πιστεύω ότι σε σχέση με τις υπόλοιπες αστυνομικές ταινίες που έχω δει, που είναι πάλι ένα ζευγάρι μπάτσι και κάνουν πράγματα... Ναι, αλλά εκεί τους ηρωποιούνε. Τι εννοείς? Δηλαδή, δείχνουν, ας πούμε, αυτό το δίδυμο, όποιο δίδυμο και να είναι, και στις περισσότερες ταινίες ηρωποιείται. Δηλαδή, τελειώνει η ταινία και λες, πω ρε φίλε, πόσο γαμάτος είναι αυτός, θέλω και εγώ να πολεμάω το έγκλημα έτσι σαν κι αυτόν. Ενώ εδώ δεν το ηρωοποιούν καθόλου. Δηλαδή δίνουν λίγο ηρωισμό και το αδειάζουν. Δίνουν λίγο και το αδειάζουν. Ναι, νομίζω ότι είναι αρκετά ρεαλιστική σε σχέση με τις υπόλοιπες. Αυτό το πάνω κάτω που λες, εμένα μου κάνει πιο ρεαλιστικό. Άμα δεν ήξερα τους ηθοποιούς και ξεχνούσα ότι έβλεπα ταινία, θα έλεγα ότι ναι, αυτή είναι μπάτσι. Ναι, νομίζω ότι βλέπεις ντοκιμαντέρ. Βγάζει νόημα. Και οι bodycam που έχουν σαν κάμερα μας κάνει να μην το πάρουμε σαν ταινία, αλλά σαν archival footage, σαν αρχαιακό υλικό. Οπότε, στο κάνει ακόμη πιο αληθοφανές. Όταν είχα δει πιο παλιά το ημερολόγιο ενός ζόμπι, που είναι παρόμοια κατάσταση, όπου ο πρωταγωνιστής μαζί με την παρέα του έχει μια κάμερα και από αυτή την κάμερα τα βλέπουμε όλα. Βλέπουμε τα πάντα από την οπτική του πρωταγωνιστή. Σου φαίνεται πολύ πιο immersive γιατί είναι πολύ πιο αληθινό. Είναι πολύ πιο πιθανό να ταυτιστείς με μια κουνημένη κάμερα, με μαύρα σκοτάδια, με το ένα με το άλλο, παρά με το χολιγουντιανό look, όπως το λέμε. Εντάξει, όχι, είναι θέμα πόσο έξυπνη σκηνοθεσία. Δηλαδή, είναι τα διαφορετικά είδη σκηνοθεσίας. Δεν υπάρχει ένα πράγμα. Αυτό θα έλεγα. Ναι. Να γυρίσουμε πίσω σε πιο θέματα εξοπλισμού. Ναι, γιατί όχι. Θέλω να μου πεις ποια ήταν η καλύτερη αγορά που έκανες ever. Αν με ρωτούσες ποια ήταν η καλύτερη αγορά που έκανα φέτος... Ωραία, φέτος. Ωραία. Η καλύτερη αγορά... Περίμενε φέτος, 2025 ή 2024. 2024. Από 2024, οκ. Η καλύτερη αγορά, παιδιά, που έκανα φέτος ήτανε ένας... Όλα θα μας τα δείχνεις, αφού τα έχω εύκαιρα. Οκ, αυτά είναι. Ήτανε αυτός εδώ ο φακός, τον οποίο τον πήρα 20 ευρώ από ένα μαγαζί μεταχειρισμένα. Και ποιος είναι? Είναι ένας Tamron SP, a.k.a. Η πρώτη επαγγελματική σειρά φακών της Tamron, από το 1990 μέχρι το 2000 και κάτι, αν δεν κάνω λάθος. Σε τι χιλιοστά? Αυτό το φακό τον πήρα γιατί είναι 35-210
Με σταθερό F4. Οκ, πολύ ενδιαφέρον. Επειδή είναι manual φακός, είναι και parfocal. Οκ. Και νομίζω ότι αυτός ο φακός μου έχει βγάλει τα περισσότερα λεφτά σε σχέση με το πόσο τον αγόρασα ever, από ό,τι έχω πάρει. Ναι, εντάξει, εύκολο. Ναι, γιατί νομίζω ένα 80% των project που έκανα μέσα στη χρονιά, βασικά όχι το 80% των project, 80% του βίντεο και τις φωτογραφίες που έχω τραβήξει, το έχω κάνει με αυτόν. Και επίσης, τον έχω νοικιάσει κιόλας. Αυτά είναι. Οπότε, τον έχω πάρει 0 ευρώ. Πολύ καλό, πολύ καλό. Εσένα, ποια ήταν η χειρότερη αγορά σου σε όλη σου την καριέρα? Ένα κομμάτι εξοπλισμού, ρε παιδί μου, που το πήρες και... Βάψε το μπλε και πετά το στη θάλασσα. Ναι, αλλά από την πρώτη μέρα. Όχι από την πρώτη μέρα. Όχι από την πρώτη μέρα, αλλά σε βάθος χρόνου βάψε το μπλε και πετά το στη θάλασσα και δεν αξίζει ούτε για την πρώτη μέρα. Απλά δεν το αποδέχεσαι την πρώτη μέρα ότι ήταν τόσο κακό buy. Οκ. Θα το πω. Ξόδεψες πολλά. 2.200. Ξόδεψες πολλά. Εντάξει, ναι, ειδικά τότε ήταν πολλά. Okay. Δηλαδή τότε ο μισθός μου ήταν 650. Οκ. Ωραία. Για πες. BMCC, Blackmagic Cinema Camera. Την πρώτη. Γιατί η πρώτη ήταν η Pocket, την πρώτη η Cinema, ναι, τη λίγο πιο μεγάλη, το Bricky, το 2,4K. Και τότε σκέφτηκα ότι το 4K έκανα κάποιους γρήγορους υπολογισμούς και λέω πω φίλε, αυτό θα τρώει 2 SSD την ημέρα. Ξέρω πώς λέμε, θα τρώει 2 μπαταρίες την ημέρα. Οπότε πήρα και ένα δίσκο τότε 3 τέρα για να μπορώ να αποθηκεύω τα αρχεία. Απίστευτα μεγάλα αρχεία. Κακή κάμερα. Έγραφε καλά μόνο στο ISO 100. Δηλαδή έτσι και πήγαινε σε ISO 400, ήταν τραγική. Κοίτα, εκτός αν ήσουν overexposed, ξέρω εγώ, 2-3 stop. Πότε την είχες πάρει? Όταν βγήκε. 2016. Όχι όταν βγήκε, λίγο πιο μετά, 2016. Οκ. Κοίτα, γενικά... Κακό buy. Κοίτα, την πάτησα γιατί ήταν αυτό πολύ γερό, 12 bit χρώμα, κάνεις ό,τι γουστάρεις. Ναι, όντως. Κουνάς τα color δεξιά-αριστερά, φίλε, δεν σπάει το χρώμα ποτέ. Αυτό δεν το έχω ξαναδεί εκτός από RAW, ας πούμε. Κοίτα, αλλά κακό buy, μου κάνει εντύπωση αυτό που λες, γιατί από όσο θυμάμαι... Να σου πω ποια μηχανή είχα τότε και χρησιμοποιούσα πιο πολύ την άλλη μηχανή. Ποια? Είχα την 600D, ναι, και λίγο αργότερα αγόρασα την 80D. Και 80D είχε και continuous focus στο βίντεο, continuous autofocus. Η Blackmagic, για όσους ξέρουν, δεν έχει καθόλου. Ή τότε δεν είχε τίποτα. Ακόμα δεν έχει autofocus η Blackmagic. Ναι, δεν θα αποκτήσει ποτέ. Οκ. Αυτό πολύ κακό crop factor, δηλαδή είναι Super 16. Κοίτα, από τη μία μου κάνει εντύπωση αυτό που λες, γιατί εκείνη την εποχή εγώ τραβούσα με μία Sony X500. Δεν τις ξέρω τις Sony τόσο παλιές, δεν τις έχω δουλέψει. Έχω δουλέψει ακόμα πιο παλιές Sony, αλλά όχι από εκείνη την εποχή. Οκ, παιδί μου, φαντάσου ότι είναι 80% σε σχέση με το που είναι τώρα. Οκ. Εντάξει, άρα καλό. Εννοώ ότι ήταν ανταγωνιστική στα πάντα, αλλά και εγώ τότε σκεφτόμουν να πάρω Blackmagic. Πάλι καλά, δεν ξέρω τι... Δεν είχα budget. Δεν είχα budget πάλι γλίτωσες. Και δεν μπορούσα να τη βρω και μεταχειρισμένη. Επειδή τότε στο YouTube γινόταν χαμός. Θες να στη φέρω, να στη δανείσω για κανένα μήνα έτσι να σου φύγει κάψα? Ναι, γιατί όχι. Okay. Όταν είχε βγει, επειδή ήταν τόσο μικρή και τη λέγανε cinema κάμερα. Δεν είναι ούτε καν κοντά σε cinema κάμερα. Ναι, τότε δεν ήταν cinema κάμερα. Δεν θα γίνει ποτέ cinema κάμερα. Όχι, έχει cinema κάμερες. Έλα τώρα. Δεν είναι. Τι είναι δεν είναι για μένα. Τίποτα. Την έχω δουλέψει άπειρα την Ursa. 13 stop dynamic range, τα 2 τελευταία είναι έντυγκα στο θόρυβο. Άχρηστα τελείως. Οκ. Τότε δεν θα γίνει cinema ποτέ η Blackmagic. Την πέραν όλοι για να κάνουν φοβερά grade στο DaVinci. Grain, όχι grade. Grade.
color grade. Οκ. Γιατί είπες grains στην αρχή και λέω Το ναι, grain, έχει που έχει θόρυβο, δεν έχει άλλο. Από όσο λες, ναι, δεν χρειάζεται να προσθέσεις. Όχι καθόλου, έχει. Παρ' όλα αυτά, τώρα παρατηρώ ότι ξεκινάει πολλοί κόσμος να παίρνει την πρώτη Blackmagic Pocket. Εκείνη την Βλακεία. γκρι. Η Blackmagic δεν θα γίνει ποτέ σύνομα. Όχι μωρέ, μια φθηνή κινέζικη βλακεία με sticker design in Australia είναι. Εντάξει, τώρα έχω χρησιμοποιήσει πολλά προϊόντα Blackmagic, θα τα πούμε στο μέλλον. Ξέρω εγώ, απριόρι αυτή η εταιρεία είναι πολύ κακή, πολύ low budget. Εγώ πιστεύω ότι η Blackmagic πάει να κάνει κάτι μακροχρόνια. Πάει να φτιάξει το οικοσύστημα που έχει τώρα η Apple. Γιατί, πόσα προϊόντα Blackmagic έχεις χρησιμοποιήσει? Έχω χρησιμοποιήσει δύο πάνελ για χρώματα. Έχω χρησιμοποιήσει μια Pocket 4K και μια Ursa. Εντάξει. Αυτά. Ναι, αυτά ψιλοδουλεύουν. Θα σου πω το θέμα, ότι όταν έχεις ένα switch 40x40 και σου κολλάει στα μισά της παραγωγής και είσαι αέρα, ρε φίλε, δεν γίνεται πρόβλημα. Αυτό, ξέρω ναι, εγώ. Δεν ξέρω. Δηλαδή σκηνοθετείς, ας πούμε, πατάς τα κουμπιά και έχεις χάσει όλες τις κάμερες, τα πάντα. Ναι, αυτό είναι τεράστιο χρέωμα. Και ειδικά σε μια live εκπομπή. Δεν μπορώ να μιλήσω για το πώς αποδίδουν τα προϊόντα τους μέσα στο χρόνο. Και σε σχέση με τον ανταγωνισμό, έτσι. Βέβαια, εντάξει, δεν λέω το να πάρεις... Κοίτα, να σου πω κάτι. Ας πούμε, μπορείς να έχεις κάποιες κάμερες Ursa, τις συνδέεις με τα δύο SDI για την επιστροφή. Δηλαδή, σκέφτομαι σε στυλ broadcast tours, ας πούμε, γιατί και με το broadcast φακό είναι λίγο πιο εύκολο για εκπομπές. Σου δίνει και την ενδοεπικοινωνία, κάποια πράγματα, πολύ φθηνά, με standard adapters. Δηλαδή αυτό το δίνω, ας πούμε, θα βάλεις τα ακουστικά, θα βάλεις ένα 3,5 ακουστικό από κινητό και θα δουλέψει μια χαρά. Είναι ότι κάνεις τη δουλειά σου με πάρα πολύ λίγα λεφτά, απλά δεν μπορείς να την εμπιστευτείς, για μένα, σε ζωντανές παραγωγές. Δηλαδή πρέπει να ξέρεις ότι ίσως και να σε προδώσει ο εξοπλισμός αυτός. Ωραία, θα το έχω στο νου μου για την επόμενη φορά που θα νοικιάσω κάμερα της Blackmagic. Όχι, η κάμερα είναι εντάξει, δηλαδή η κάμερα, αν εξαιρέσεις ότι δεν έχει autofocus, ότι λείπουν πάρα πολλά πράγματα τα οποία τα θεωρούμε δεδομένα σε οποιαδήποτε άλλη εταιρεία, και αν εξαιρέσεις ότι έχουν πολύ κακό δυναμικό εύρος στην εικόνα, συχνά και κακά χρώματα, δηλαδή by default, τα οποία τα φτιάχνεις στο post, δεν είναι κάτι. Εντάξει, η κάμερα είναι κάμερα. Κοίτα, σε αυτήν την εποχή που πλέον ό,τι ψηφιακό καινούριο κυκλοφορεί. Κοίτα, ό,τι πληρώσεις παίρνεις, θα πω. Δηλαδή, στα web presenters και εγώ τα τροφοδοτικά, τρελά θέματα. Κοίτα, έχεις πολύ μεγαλύτερη τριβή από μένα, οπότε θα πάρω το λόγο σου και αυτό. Εγώ τα πάνελ τα καταευχαριστήθηκα παρόλα αυτά. Το USB το πάνελ. Ναι. Ναι, εντάξει, το USB το πάνελ, ναι. Η μεγάλη, όχι και πολύ μεγάλη, χωρίς μιξεφέ είναι. Η κονσόλα, η broadcast, η 4K για μίξη εικόνας. Δουλεύει. Απλά τα κουμπιά είναι πολύ μικρά και πολύ κοντά μεταξύ τους και πάρα πολύ εύκολα μπερδεύεσαι και μπορεί να δώσει την κάμερα 5 στον αέρα αντί για την κάμερα 4. Εντάξει, κάτι τέτοια προβλήματα, ότι δεν μαπάρονται όλα τα κουμπιά, ενώ παίρνεις μια Rose Carbonite, ας πούμε, και είναι, εντάξει, άλλο level. Και δεν είναι πολύ ακριβότερη από την Blackmagic. Αν σκεφτείς ότι μια Carbonite, ας πούμε, έχει 12.000 με 2 μιξεφέ ή με ένα μιξεφέ, αλλά έχει extra εφές μέσα, είναι σαν να έχεις 2 μιξεφέ σχεδόν. Και μια Blackmagic, ας πούμε, με τα 2 μιξεφέ έχει 6.000. Άρα είναι διπλάσια τιμή. Ναι, αλλά και πάλι δεν κάνει πράγματα που κάνει Carbonite που τα θες. Και θα τα αναγκαστείς να τα αγοράσεις, οπότε είναι άλλο ένα 3.000 εδώ, άλλο ένα 3.000 εκεί. Οπότε, βέβαια, εντάξει, καταλαβαίνουν οι τηλεθεατές μας ότι όταν μιλάω για μόνο η κονσόλα μίξη να έχει 12.000, είναι ένα συγκεκριμένο budget. Είναι μια συγκεκριμένη χρήση, ας πούμε, για ένα τηλεοπτικό κανάλι. Αν δεν έχει τηλεοπτικό κανάλι. Εντάξει, στουντιάκι, όχι και κανάλι. Στα κανάλια είχαμε πιο μεγάλες. Είχαμε Grass Valley.
Ναι, οκ. Θες να ρωτήσεις τιμή? Όχι, δεν θέλω να ρωτήσω τιμή. Θέλω να ρωτήσουν οι τηλεθεατές τιμή. Ρωτήστε από κάτω στα σχόλια πόσο κάνει η κονσόλα που λέει ο Γιώργος. Πόσο κάνει μια Grass Valley με 3-4 με ξεφέ? Αλλά μην το γκουγκλάρετε, ξέρω εγώ. Δηλαδή, πείτε πόσο νομίζετε ότι κάνει. Αυτή είναι η ερώτηση. Ναι. Πόσο νομίζεις ότι κάνει αυτή η κονσόλα? Και είναι- όποιος δεν ξέρει οπτικά τι συζητάμε, αν δείτε το Star Wars ή βασικά τις μισές ταινίες με διαστημόπλια του 80, η κονσόλα που ελέγχει το διαστημόπλιο είναι μια Grass Valley 3 ή 4 με ξεφέ. Όντως, Ναι. αλήθεια λες Ναι, τώρα. ναι. Αυτό δεν το ήξερα. Σε όλα αυτά, Star Wars, Star Trek, τέτοια θα δεις παντού είναι η ίδια Οκ, Grass Valley, είναι οκ. η τηλεοπτική κονσόλα. Εγώ λέω... Για μία κονσόλα μόνο, έτσι. Ναι, εγώ λέω 45 χιλιάρικα. Όχι. Δεν πειράζει. Ίσως εσείς να έχετε καλύτερη τύχη. Πάμε στο τελευταίο μας θέμα, το οποίο είναι η ιδανική φακή. Ο ένας ιδανικός φακός. Ένας. Δεν ξέρω, πες μου. Όχι ένας. Το ιδανικό σετ φακών. Οι φακοί που πρέπει να συνοδεύουν έναν filmmaker ή... δεν μπορώ να τα βάλω και τα δύο μαζί. Έναν filmmaker τη σήμερα ημέρα. Κοίτα, περιόρισέ μου. Δηλαδή θα μου πεις ένα σετ φακών με 6 φακούς, γιατί εκεί θα τους βάλω σχεδόν όλους. Δηλαδή ξέρεις το τυπικό σετ των 6. Όχι, εντάξει, όχι 6, 4. Μπορώ να το περιορίσω κι άλλο. Μπορώ να στο πω και στους 2 φακούς. Όχι, εντάξει. Το 4 νομίζω είναι η πλειοψηφία Ωραία. των δημιουργικών που τραβάνε βίντεο και φωτογραφίες. Λοιπόν, σε crop σώμα μιλάμε πάντα. Οκ. Δηλαδή, εγώ μιλάω πάντα σε crop Ναι. σώμα. 16-23, 30-35, εκεί δεν έχει σημασία. Κάτσε 16 και 23. Ναι, 4 φακούς. Οκ. 16. 16. Δηλαδή, κάτι γύρω κοντά στο 14 με 16. Μμμ. 20 με 23, δεύτερος φακός. Γιατί κάποια brands βγάζουν 20, κάποια brands βγάζουν 21. Δεν έχει σχεδόν καμία σημασία δηλαδή αυτό το νούμερο. 30 με 35 ο τρίτος. Και ο τέταρτος, ιδανικά, 65 με 85. Οκ. Αν δεν υπάρχει, θα δούλευα και με 55. Αλλά Οκ. ναι. Άρα προτιμάς τους Prime. Ναι, όταν λέμε για set φακών, θεωρώ ότι είναι αυτόματα prime. Για μένα. Οκ. Ποιους φακούς θα διάλεγες? Αλλιώς αν έχουμε zoom, έχεις ένα zoom. Ξέρω, οι φωτογράφοι θα πούν άλλα πράγματα. Holy Trinity και τα λοιπά, ξέρω. Οκ. Αλλά είπαμε cinematographer. Ναι. Έναν zoom. Ποιον? Σε crop. Ναι. 18%. 18-105, 18-110 ανάλογα τη μάρκα. Οκ, άρα σε full frame είναι 24, 150, Ναι, 27-150. 155, κάτι τέτοιο. Οκ. Εγώ θα σας τα πω με τη σειρά που θα τα αγόραζα άμα ξεκινούσα τώρα να ασχολούμαι με το βίντεο και τη φωτογραφία. Ο πρώτος φακός που θα έπαιρνα θα ήταν ο 24-105. Ναι, κλασικό. Γιατί νομίζω ότι είναι... Σε full frame μιλάς. Ναι, σε full frame. Για τα crop ακούς το Γιώργο. Γιατί οι περισσότεροι από αυτούς τους φακούς έχουν stabilization που θα βοηθήσει πάρα πολύ κάποιον που ξεκινάει να κάνει τα πρώτα βήματα τώρα. Γιατί θα έχει λιγότερα λάθη. Ναι, εντάξει, στο handheld βοηθάει πολύ. Ναι. Ο δεύτερος φακός που θα έπαιρνα είναι prime. Θα έπαιρνα έναν 35, ένα 4 ή ένα 8 για να καλύψω τα πράγματα που δεν μπορώ να καλύψω με τον 24-105. Τα low light εννοείς. Που αυτά συνήθως θα είναι low light σε σκοτεινές συνθήκες, στις οποίες με το F4 ακόμα και σε full frame δεν μπορείς να κάνεις πολλά πράγματα. Ναι, εντάξει, τώρα αν έχεις κάποιο low light monster, ας πούμε, FX3, Α7S. Ναι, δεν νομίζω ότι κάποιος που θα ξεκινούσε το βίντεο τώρα θα έπαιρνε σαν πρώτη κάμερα. Την FX3, σωστά. Ναι. Οπότε
Τα έβαλα στο μυαλό μου με μία entry level full frame κάμερα. Okay. Να σου το πω έτσι. Ακόμα και μία α7-2 ή 3. Okay. Ο τρίτος φακός που θα έπαιρνα θα ήταν ο 70-200. Είναι, ξέρεις που θα πω, για πολλά χρόνια αρνόμουν να αγοράσω αυτό το φακό. Αλλά είναι money maker. Δηλαδή, πας σε εκδηλώσεις να τραβήξεις φωτογραφίες, πας σε αθλητικά event, πας... Όπου και να πας, είναι ο 70-200. Είναι ο φακός σου. Θα σου βγάλει τα περισσότερα λεφτά. Τις περισσότερες φωτογραφίες, σίγουρα. Εγώ πιστεύω ότι είναι ο φακός που θα σε κάνει να ξεχωρίσεις τις φωτογραφίες ή το βίντεό σου σε σχέση με τους υπόλοιπους. Γιατί, αφού όλοι τον έχουνε. Όχι απαραίτητα. Γενικά, ας πούμε, στο entry level... Οκ, ναι. Κοίτα, ο πιο φθηνός 70-200 έχει ένα χιλιάρικο. Ναι. Το θέμα είναι ότι δεν ξέρω αν θα τον πρότεινα σε κάποιον που ξεκινάει τώρα. Γιατί... Εγώ δεν θα πρότεινα τηλεφάκο για πρώτο φάκο. Για τρίτο. Ναι, εντάξει, αλλά για πρώτο σετ. Κοίτα, εγώ για μένα βρίσκω ότι όσο εξελισσόμουν με την κάμερα που είχα τότε, έβρισκα ότι θέλω να τραβάω όλο και πιο σφιχτά πλάνα. Και έφτασα σε μια φάση της ζωής μου που είχα έναν 70-200 για τη Sony να τραβάω το 40% του υλικού μου πάνω από 100 mm. Και αυτά τα βίντεο που είχα κάνει με αυτόν τον τρόπο είναι πολύ διαφορετικά από τα βίντεο που έκανα πριν από αυτό. Και για τέταρτο φακό, το δικό μου αποθυμένο, είναι ένας συγκεκριμένος, δεν είναι σαν τους υπόλοιπους φακούς που τους έχει κάθε μάρκα. Μπορώ να το φανταστώ. Δεν ξέρω. Είναι αυτός εκεί? Όχι, δεν είναι αυτός εκεί. Ο Γιώργος δείχνει τώρα έναν Samyang 8mm fisheye, αλλά είναι κοντά. Αυτός ο φακός που θα έπαιρνα είναι ο Laowa, που είναι 15mm f2 zero distortion. Ναι, οκ, πολύ ενδιαφέρον. Και νομίζω ότι με αυτόν, πέρα από το ότι μπορείς να κάνεις ακραία δουλειά σε gimbal ή steadicam, μπορείς να Δεν μου αρέσει για steadicam και για gimbal και θα σου πω γιατί. Okay. Επειδή διορθώνει, όταν κινείσαι στο πλάι των κτηρίων, αυτή η κίνηση δημιουργεί ένα distortion στο πώς βλέπεις το κτίριο. Δηλαδή πρέπει να κάνεις tracking σε κτίριο ή να περάσεις κοντά από τη γωνία του κτίριου για να καταλάβεις τι εννοώ. Σε φωτογραφίες δεν έχει πρόβλημα, αλλά όταν μιλάμε για βίντεο, νιώθω ότι εντάξει, ένα fisheye είναι λίγο υπερβολικό, αλλά κάτι με λιγότερη διόρθωση και όχι zero distortion, δείχνει πιο καλά, αλλά θέλει συγκεκριμένες κινήσεις. Κοίτα, είναι ιδιαίτερος φακός, γιατί είναι... Ναι, είναι tricky να το είναι tricky να το χρησιμοποιείς. Μακάρι να είχα έναν. Αλλά νομίζω ότι, ας πούμε, άμα έχεις ξεκινήσει τα τελευταία 2 χρόνια να ασχολείσαι με τη φωτογραφία και το βίντεο, με ένα τέτοιο φακό μπορείς να λες ναι σε δουλειές που είναι σε εσωτερικούς χώρους. Π.χ. architecture photography ή filmmaking. Μπορείς να το χρησιμοποιήσεις για βίντεο στο YouTube και να το κόψεις όπως θες, γιατί παιδιά τα 15mm σε zero distortion είναι κάτι που δεν το βλέπεις κάθε μέρα και είναι πάρα πολύ ιδιαίτερο. Είναι πολύ ξεχωριστός, δηλαδή σε αυτό συμφωνώ. Δηλαδή εγώ είδα πρώτη φορά τέτοιο φακό στην ταινία του Λάνθιμου, το Poor Things, στην οποία βέβαια είναι ένας Zeiss 11mm, ο οποίος αυτή τη στιγμή κάνει σίγουρα πάνω από 15.000 ευρώ γιατί είναι vintage, ο οποίος ήταν zero distortion και ήταν και 11mm, οπότε... Εντάξει, ο Λάνθιμος ήταν περίεργο. Μας έχει αποδείξει ότι ξέρει να χρησιμοποιεί έναν πολύ ευρυγόνιο φακό. Ναι, γιατί στο Poor Things είχε, εκτός από τον ευρυγόνιο, είχε και έναν fisheye. Και στο The Favorite. Πολύ μου άρεσε και το The Favorite για τη χρήση των ευρυγονίων. Ναι, εμένα με παραξένεψε γιατί πρώτη φορά βλέπω ταινία που να κάνει τόσο πολύ embrace
το Fisheye. Αν δεν κάνω λάθος, ήταν πάνω από 15-20% της ταινίας τραβηγμένο με το Fisheye και όχι σε όλο το κάδρο. Ήταν ένας κύκλος στη μέση του κάδρου. Εντάξει, και το End of Watch είχε πολύ ευρυγόνια πλάνα. Ας πούμε, το έχω δει στις ταινίες, αλλά το χρησιμοποιούσε για λίγο, ρε παιδί μου. Ο Λάνθιμος στο Poor Things Είναι το στυλ. του έδωσε είναι να το καταλάβει, στυλ. ρε παιδί μου. Αυτά, παιδιά, για σήμερα. Μείνετε συντονισμένοι για το επόμενο επεισόδιο και πολύ σύντομα θα φτιαχτεί και σελίδα στο Instagram, γιατί μέχρι στιγμής έχουμε μόνο το κανάλι στο YouTube. Μπορούμε να τη φτιάξουμε, ξέρω εγώ, τώρα πριν το μοντάρουμε και απλά να είναι άδεια. Ναι. Και Οπότε θα να την φτιάξουμε και μια αφήσουμε σελίδα στο Instagram. να την αφήσουμε άδεια για μια εβδομάδα μέχρι να ανεβάσουμε το πρώτο επεισόδιο. Ναι. Αυτά από μας. Ελπίζουμε η παρέα μας να σας έκανε να περάσετε ευχάριστα την ώρα σας και θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο.